Έλα, σταμάτησε. Μπράβο. Μπράβο. Μην το κάνεις έτσι τέτοιο. Έλα. Έλα, σταμάτησε. Μπράβο. Παιχνίδια θέλει. Έλα, Τζακ. Τέτοιο είχες εσύ. Εγώ γαλλικό σκύλο, πιο μεγάλο. Αυτό είναι... Τι είναι Ροτβάιλερ? Ροτβάιλερ. Α, και λίστρα μου. Θα δει, Νίκη, θα δει στο σπίτι τι πάθαμε. Μας πήγε και η Νίκη το Ροτβάιλερ, αλλά ήταν ευτυχώς. Θα βρεις τα μάξι, θα το πάρουμε μαζί. Πού είναι ρε? Έλα, εδώ είμαι. Α, όχι. Πού είμαστε ρε? Χάσαμε το αμαξί. Έλα Τζακ, έλα. Α, μας πάει να συνοδεύει ρε. Αλήθεια. Ναι, μας συνοδεύει. Ναι. Έλα. Γεια σου.